Σήμερα το πρωί διάβαζα μια μελέτη από το Nature, το οποίο δημοσιεύτηκε στις 29 του μήνα, που το οποίο λέγεται No Gay Gene. Δεν υπάρχει γονίδιο gay. Γιατί προσπαθείτε με αλφαγιώτα σε αυτήν την παραφιλολογία της δίθεν επιστημοσύνης να καταδείξουν ότι υπάρχει βιολογική βάση για την ομοφυλοφιλία, ότι γεννήθηκα έτσι και δεν μπορώ να αλλάξω τα γονίδια μου. Άσε που η γενετική δεν είναι το πεπρωμένο σου και υπάρχει επιγενετική, αλλά η έρευνα από 500.000 ανθρώπων γονιδιώματα που έγινε, δημοσιεύτηκε πρώτα στο Science και το αναδημοσίευσε το Nature, το οποίο σημαίνει η ελίτ των δύο επιστημονικών πιο έγκυρων περιοδικών. Ότι δεν υπάρχει κάτι τέτοιο και οι ερευνητές οι οποίοι έλαβαν μέρος είπαν ότι τα άτομα του ίδιου φύλου, είτε διεμφυλικά, είτε ομοφυλοφιλικά ή οτιδήποτε άλλο, μπορεί να έχουν την προπαιδεία, αλλά η βιολογική βάση δεν υφίσταται. Ωραία. Αυτό το λέω γιατί σήμερα προσπαθείται εντέχνος και περιτέχνος να γίνει μια πλήρης ανατροπή, παύλα εκτροπή, εκτροχιασμός, από οτιδήποτε το είχαμε δεδομένο και σωστό και θεωρημένο. Και δεν μιλάω με τον καρεκλοκενταυρισμό ότι ξέρεις κάτι, έτσι τα μάθαμε, έτσι θα συνεχίσουμε. Δεν μιλάω για μια άπιστη πίστη, ούτε για μια παραδοπιστία τύπου με τσεμπέρι, επειδή το λέει μια αυθεντία το υπακού, αλλά έρχεται ακόμα και η έγκριτη έρευνα, όχι να αποδείξει, να δείξει, να φανερώσει και να προσομοιώσει ότι ξέρεις κάτι, φίλε, το έχεις πάρει λάθος. Και για να μην ακουστώ ομοφοβικός, γιατί πλέον να μιλάς για κάτι είσαι ομοφοβικός, αν πεις κάτι στο προσφυγικό είσαι ρατσιστής, αν πεις κάτι για οποιονδήποτε γενικά κάτι θα σου προσάψουν. Ο Απόστολος Παύλος λέει ότι ο νόμος είναι καλός όταν χρησιμοποιείται ορθώς. Όταν ο νόμος δεν χρησιμοποιείται ορθά, γίνεται παράνομος. Ωραία. Επειδή λοιπόν στους χαλεπούς καιρούς που ζούμε σήμερα, το να σταθείς να μιλήσεις, είχα αναφέρει παλιότερα στον Καναδά, ιεροκήρυκας συνελήφθη επ' αυτοφόρου, γιατί από τον Άμβονα κήρυτε, υποτίθεται ενάντια στην ομοφυλοφιλία. Ένας Μητροπολίτης κάτω στην Πελοπόννησο μηνύθηκε από κοινότητα των LGBT στέρεο Dolby Surround για ομοφοβική κατάσταση και άλλα πολλά. Πλέον έχουμε φτάσει στην άλλη μεριά του ποταμού, ενώ πριν, προσέξτε, είναι θέση, αντίθεση, σύνθεση. Ενώ πριν υπήρχε τέτοια παράφορη καταδίκη των δικαιωμάτων των ανθρώπων που ήταν ομοφυλόφιλοι. Τέτοιος βιασμός της συνείδησης, τέτοιος ρατσισμός, ωραία, από την υποτίθεται υγιή και παύλα χριστιανική πλευρά του πληθυσμού, που είναι απαράδεκτο, ο σωστός ο χριστιανός δεν απορρίπτει ούτε καταδικάζει κανέναν. Ότι μπορεί να κρίνει χωρίς να κατακρίνει, να εκφέρει γνώμη χωρίς να απορρίψει, είναι άλλο θέμα. Πήγαμε στην άλλη μεριά του ποταμού, τώρα σηκώθηκαν τα πόδια να χτυπήσουν το κεφάλι και εκεί που μας χρωστάγανε μας πήραν και το βόδι. Η λάθος στάση και πράξη ζωής, ιδιαίτερα της χριστιανικής εκκλησίας, τόσο των ιεραρχών, αλλά και του ποιμνίου, για 2.000 σχεδόν χρόνια, έφερε το τσουνάμι να ξεχυλήσει, το ποτάμι να ξεχυλήσει καλύτερα και τώρα πήραν τα πολιτικά και κοινωνικά δικαιώματα που τόσο μηχανοραφημένα κέρδισαν για να περάσουν με την νομοθεσία και να καταδικάσουν ακριβώς στην ουσία το ίδιο πράγμα. Είναι το ίδιο νόμισμα από δύο όψεις. Το κράμα του μετάλλου είναι το ίδιο. Την προηγούμενη εβδομάδα που ήμασταν στο πρόγραμμα πάνω στο Λατοχώρι, είχαμε αρκετούς Κύπριους έτσι φίλους και χαιρετώ τους Κύπριους αγωνιστές και αγωνίστριες εκεί που είναι. Θα αναφερθώ ιδιαίτερως και τους Κρήτες και τους Αθηναίους στο Κλίνον Άστη και τους Θεσσαλονικείς και τους Βεργιώτες και από Ξάνθη. Καλή της ώρα εκεί η Χρυσούλα, μιλήσαμε προχθές και θα είναι το άλλο Σαββάτο εδώ παρέα μαζί μας και όχι μόνο. Και από τα διάφορα άλλα μέρη της Ελλάδος, Ρόδο, Κέρκυρα, δεν μπορώ να τα αναφέρω, και από το εξωτερικό. Υπόθηκε, δεν ξέρω αν διαβάσατε, για τον Μητροπολίτη Μόρφου, τις δηλώσεις που έκανε. Και έκανε μια κατά μένα ατυχή δήλωση, με σωστό κίνητρο ίσως ο άνθρωπος, ότι αυτόν τον Ορφέα, θυμάσαι το στρατιωτικό που έσφασε και στις βαλίτσες μέσα που ψάχνανε τα παιδιά και τις γυναίκες, και είπε έχουμε έγνοια για 5 ή 7 ανθρώπους που έσφαξε και δεν νοιαζόμαστε για τις χιλιάδες εκτρώσεις που γίνονται κάθε χρόνο. Προσέξτε. Και τα δύο που είπε, εν μέρει και εν γέννη είναι σωστά. Δηλαδή, ότι έχουμε πάψει να νοιαζόμαστε για το σιωπηλό ολοκαύτωμα του τεστ της εκτρώσης, λέγεται ιατρική διακοπή της κοιήσεως, και σύμφωνα με τον Ιπποκράτιο Όρκο, γιατρός, ο οποίος θεωρείται γιατρός, δεν επιτρέπεται να κάνει εκτρώσεις. Γκέγκε. Αν τολμάς γίνει πάρει ειδικότητα γυναικολόγου και πες το αυτό να δεις πού θα πας. Θα έρθεις μετά
φασολάκια να θέλεις εσύ. Ή να κάνει αμπελοφάσολα. 20 ευρώ το πιάτο. Θα πάμε αλλού. 20 ευρώ το πιάτο. Πατάτες τηγανιτές 20 ευρώ, ό,τι πάρεις. Ήταν σωστή η παρατήρηση του ότι ξεχνούμε το σιωπηλό ολοκαύτωμα των εκτρώσεων, που είναι τεράστιο, αλλά την ίδια στιγμή η συγκόλληση ανάμεσα στο ότι γίνονται εκτρώσεις με αυτό που έκανε το ιδεχθές, το παρατεταμένο και συνεχές έγκλημα εναντίον της ανθρώπινης ζωής, αυτός για μένα άρρωστος άνθρωπος, ο Ρέστης, ο στρατιωτικός, το να τα κολλήσεις μαζί είναι τελείως ασύμβατο, ιδιαίτερα όταν υπάρχει η έξαρση της απόδοσης δικαιοσύνης της κοινής γνώμης και το αίσθημα του έμετου που νιώθουν για το αποτρόπιο έγκλημα που έκανε. Δεν μπορείς να τα συσχετίσεις. Μάλιστα μετά προέβη και έχει γίνει viral πλέον ο τύπος, προέβησε μια άλλη δήλωση, υποτίθεται με επιστημονικό υπόβαθρο, ότι όταν μια γυναίκα κάνει παραφύση συνέβρεση, το παιδί που θα γεννηθεί επειδή έκανε παραφύση συνέβρεση θα γίνει ομοφυλόφιλο. Μιλάμε, είναι η έρευνα που σου ξυρίζει το κεφάλι από πίσω μπροστά. Ποια έρευνα είναι? Μια τέτοια δήλωση εξορισμού οδηγεί έναν ιεράρχη, που κατ' επέκταση έχει ένα πίμνιο και μια βαρύτητα που μπορεί να έχει σαν ιεράρχης, στο χλευασμό του πιο απλά δούμε. Καλά, τζάζεψες ρε φίλε. Δηλαδή, επειδή θα κάνει, δεν λέω είναι σωστό, έχει παραφύσει συνέβρεση, πάει να πει το παιδί που θα γεννηθεί αργότερα θα είναι ομοφυλόφιλο. Το έχασες, καταβάλεις προσπάθεια ή εκ φυσικού σου είσαι περεκεντές του λαντρουτζής. Δηλαδή δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Πρέπει να έχουμε και μια ισορροπημένη βάση.